Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας του Σαββάτου στις 11 η ώρα, ναι ή όχι. Μπορεί να είστε μπροστά σε ένα δίλημμα, μπορεί να θέλετε κάτι να ρωτήσετε, εγώ είμαι εδώ. Βεβαίως γενικά ανοίγματα, αυτό δεν το ξεχνάτε. Αν σας ταιριάζει η απάντηση, είμαι σίγουρη πάντα το καταλαβαίνετε μέσα σας. Πάμε να επιλέξετε αμέθιστος, ροζ χαλαζίας, λευκός χαλαζίας. Έτοιμοι λοιπόν, πανέτοιμοι, ξεκινάμε με την πρώτη μας καρτούλα εδώ. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη καρτούλα, θα σας πω ναι. Έχουμε μία κάρτα με πολύ θετικές ενέργειες. Όπως βλέπετε εδώ είναι 3 κοπέλες οι οποίες υψώνουν τις κούπες τους ψηλά και χαίρονται και χορεύουν και απολαμβάνουν τη ζωή. Είναι μία κάρτα που έχει πολλές ερμηνείες, αναμφίβολα, όπως όλες οι κάρτες στην Ταρό. Σήμερα όμως θα μείνω μόνο σε αυτή την πολύ όμορφη και την πολύ θετική της ερμηνεία, που είναι η ευγνωμοσύνη για τη ζωή. Και επίσης, αν έχετε ρωτήσει για κάποιον άνθρωπο πώς νιώθει, ας πούμε, για εσάς, είναι πάρα πολύ θετική κάρτα, να ξέρετε, γιατί δείχνει έτσι ένα συναίσθημα το οποίο διαρκώς γίνεται πιο στενό, συναίσθημα, λάθος. Λοιπόν, πιο βαθύ, περισσότερο δέσιμο, νιώθει μαζί σας όλο ένα. Και βέβαια, όσοι δεν έχετε ρωτήσει για κάποιο πρόσωπο πώς μπορεί να αισθάνεται για σας, σας λέω και πάλι αυτό που σας είπα, ότι είναι μία κάρτα που έχει μία θετική, πολύ θετική ενέργεια που δείχνει χαρά, έχουμε κούπες, έχουμε συναίσθημα και σαφώς έχουμε θετικότατο συναίσθημα. Οπότε ναι σε ό,τι και αν έχετε ρωτήσει. Πάμε να δούμε και τη δεύτερη καρτούλα μας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ θα σας πω όχι, γιατί έχουμε μια καρτούλα η οποία δεν είναι έτσι και από τις πιο θετικές. Θα σας πω ναι, εάν ενδιαφέρεστε για σπουδές. Έτσι, είναι μια κάρτα η οποία πραγματικά, επειδή έχουμε να κάνουμε με σπαθιά, τα σπαθιά εστιάζουν περισσότερο στη λογική, στο μυαλό, και ο συγκεκριμένος μπορεί να μιλά και για σπουδές, άρα σε αυτό το κομμάτι, και διαπρέπει κιόλας, όχι απλά μιλά για σπουδές, διαπρέπει κιόλας πάνω σε αυτό το κομμάτι. Άρα θα σας πω ναι μόνο αν έχετε ρωτήσει κάτι που έχει να κάνει με μόρφωση, είτε με κάποιο σεμινάριο, μεταπτυχιακό, οτιδήποτε. Όλα αυτά είναι θετική η απάντηση. Για τους υπόλοιπους όμως δεν είναι θετική απάντηση, γιατί έχουμε μία κάρτα η οποία είπαμε ότι δεν έχει συναίσθημα, έτσι, εστιάζει στη λογική, είναι και η κάρτα του κουτσομπολιού, είναι και η κάρτα του κατασκόπου, στα ζευγάρια δείχνει ξαφνικούς και έντονους καυγάδες, μπορεί να δείξει και τσακωμούς.
Οπότε καταλαβαίνετε έτσι ότι δεν είναι, να είστε προσεκτικοί σε ποιον λέτε, τι λέτε, ποιον εμπιστεύεστε, γιατί υπάρχει, όπως σας είπα, μεγάλη πιθανότητα κάποιος, ας πούμε, να μεταφέρει αυτά που θα πείτε. Αν το επιθυμείτε, πείτε ό,τι θέλετε, γιατί μερικές φορές μπορεί να πούμε κάτι γιατί θέλουμε να φτάσει κάπου αλλού. Αλλά αν δεν το επιθυμείτε, να είστε προσεκτικοί. Και το ίδιο ισχύει και ίσως με την παρακολούθηση. Κάποιος μπορεί να σας παρακολουθεί. Και τώρα είπα, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές, πόσο πολύ εύκολο είναι στις μέρες μας να παρακολουθούμε κάποιον άνθρωπο μέσω social media, ιδιαιτέρως όσοι έχουν μια έτσι έντονη δραστηριότητα στα social media, πραγματικά είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο. Όχι πάντως, μένω, έτσι. Μπορεί να σας είπα πάρα πολλά πράγματα, αλλά δεν αλλάζω αυτό που σας έχω πει. Όχι, το ναι είναι μόνο, είπαμε, για περίπτωση, σε περίπτωση που σας ενδιαφέρει να σπουδάσετε κάτι, να μάθετε κάτι καινούριο, όλο αυτό το γνωστικό επίπεδο, πεδίο είναι θετική η κάρτα, αλλά για τα υπόλοιπα, όχι. Έτοιμοι, πανέτοιμοι να ανοίξουμε και την... Επιτέλους παιδιά, επιτέλους έχετε την καλύτερη κάρτα και χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Καλά, φυσικά εννοείται ότι είναι ναι, τεράστιο. Ναι, έχουμε εδώ αυτό τον υπότι κούπα, τον υπότι γλυκούλη, όπως συνηθίζω να τον λέω. Παλιότερα ειδικά το έλεγα, τον υπότι γλυκούλη. Καθόλου δεν αποκλείω το γεγονός του να... κάποιος να σας πάρει τηλέφωνο, να σας καλέσει, να βγείτε έξω, να περάσετε όμορφα. Αν έχετε ρωτήσει για κάποιον άνθρωπο πώς νιώθει για εσάς, να ξέρετε είναι πάρα πολύ ερωτευμένος. Ακόμα και αν παρατηρείτε κάποια σκαμπανεβάσματα στη συμπεριφορά του, γιατί έχουμε κούπες, οι κούπες έχουν ροή. Υπάρχει λοιπόν πολύ μεγάλη πιθανότητα να υπάρχει έτσι... τη μία στιγμή δηλαδή να σας κοιτάζει στα μάτια πάρα πολύ ερωτευμένος ή ερωτευμένη και την άλλη στιγμή να παρατηρείτε έτσι μία μελαγχολία. Είναι αναμενόμενο για τη συγκεκριμένη κάρτα, αλλά γενικότερα και για τις κούπες, εκτός αν έχουμε βασιλιά ή βασίλισσα. Υπάρχει ροή συναισθήματος. Σε κάθε περίπτωση όμως, στη θετική του μορφή είναι πάρα πολύ, είναι τρυφερός, είναι ευαίσθητος, είναι ρομαντικός, είναι υποτικός, είναι κυριολεκτικά, εδώ είναι υπότης. Με την έννοια όχι του πολεμιστή υπότη, αλλά του ρομαντικού υπότη. Λοιπόν, είπαμε ότι η δική σας η καρτούλα, ό,τι και αν έχετε ρωτήσει, είναι ναι, αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.